Παιδάκια μου καλά και αγαπημένα, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά και να μένετε ασφαλείς στο σπίτι. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα ρομποτάκια μας και θα φτιάξουμε ένα σκιέρι. Πάμε να το δούμε. Έτοιμο στο σκιέρι. Πάμε να δούμε πώς θα δώσουμε ζωή. Το πρώτο βήμα είναι δίπλα από το μπλοκ της έναρξης να βάλουμε την ταχύτητα, ό,τι θέλουμε εμείς. Ας το βάλουμε 6. Δίπλα θα πάρουμε ένα άλλο μπλοκ για να δώσουμε την κίνηση προς ποια μεριά θέλουμε να πάει, δεξιά ή αριστερά. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε. Πατάω εδώ stop πριν έρθει στην άκρη του τραπεζιού. Όμως υπάρχει κι άλλος τρόπος για να το σταματήσω. Θα χρησιμοποιήσουμε τον αισθητήρα μας που ανοιχνεύει χρώμα. Θα πάμε εδώ, στα κίτρινα μπλοκ μας, θα επιλέξουμε την κλεψίδρα μας και εδώ χαμηλά έχει μια υποδοχή. Εδώ θα προσαρμόσουμε τον αισθητήρα. Και μετά από αυτό θέλουμε τι να κάνει, να σταματάει. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!